προσωπικό αίματος, δεν σε κάνω. Όλα να κάνουν τώρα. Κάντε λίγο πίσω. Μια φωτογραφία. Φαίνεται στο βίντεο ότι είναι δυνατό. Συμβαίνει. Είναι βαρύ το πόδι και δεν το άντεξες. Εγώ που έχω δυνατά πόδια, ρε. Κάντε και με το πάνω. Γιάννη, Κώστα, κάνε με το πάνω. Τι κάνεις και τα... Άρα, έχετε κάτι και με το πάνω. Γύρω από το πάνω. Για όπου τώρα θες και να το κάνω. Είναι γύρω από τα πάνω. Να το θυμάσαι αυτό που έκανες τώρα. Και με βρήκε και πάλι να κάνω κοστά. Εδώ. Out for X shoot. Κατοχή και διπλό.